Olympiakos Piraeus announced on Monday the signing of a three-year contract with big man Ioannis Bourousis. The 2008-2009 All-Euroleague first team member will enter his fourth season with the club, where he landed during the 2006 summer after a short experience with FC Barcelona. During the 2008-2009 season, he exploded, helping his side to reach the Final Four in Berlin and averaged 12.5 points and 7.4 rebounds per match in 22 EuroLeague games. Permanent member of the Greek national team, who won the gold medal at the 2005 European Championships and played at the 2008 Olympic Games. All EuroLeague center Ioannis Bourousis of Olympiakos wasn't even supposed to play the Reds' Group B home game against FS Pilsen. He had missed most of the previous two games with a leg injury from 2 weeks earlier and sat through the first 17 minutes on Thursday too. Then, however, in one of the most remarkably efficient EuroLeague performances in memory, Bourousis ended up as the Week 4 MVP, despite playing fewer minutes than anyone who previously earned the honor. Bourousis was on the floor for a total of just 12 minutes and 6 seconds as Olympiakos rallied to beat FS Pilsen 105-90. In that short time, his contribution was huge, especially considering that the Reds had trailed by as many as 8 points in the second half. He made 4 of 4 2-point shots, buried 2 of 2 triples, both from the top, and went to the 2 steals and 2 block shots, including one on the games last year. His all-around contribution was plenty help against FS, just as it was last season, when Bourousis helped lead the Reds to the Final Four and was named to the All-EuroLeague first team. Now he's back, Ioannis Bourousis, regular season Week 4 MVP. A pretty face, but that don't faze. Don't you look in those eyes? Mama said treat her like a lady, so you gotta say hi. I'm saying no, she's here with me. Easy, goodbye. Yeah, from I'm staring, thinking about wearing nothing except maybe her phone. I thought mom's gotta know, and it's only one night, and we don't have. Εδώ ο Μουρούσης κόβει τον Διαμαντίδη που πήγε να κάνει το ίδιο. Μεγάλη διαφορά και στα rebound. 8 δεύτερα, 7. Ξεκινά τώρα ο Αμερικανός. Ο Μπορούσης το επιθετικό rebound, το drive, το lay-up αριστερό, 73-58 Ολυμπιακός μειώνει. Θα δούμε εδώ κατά πώς θα μπορέσει να ξεπεράσει αυτό το αμυντικό κομμάτι, το αμυντικό τείχος που έχει χτίσει η Μπαρτσελόνα αντίον του Ολυμπιακού. Θα είναι δύσκολο πάντως, αλλά θα δούμε. Χρόνος υπάρχει, θα δούμε. Και καλό ξεκίνημα με τον Μπορούσης ιστανικά κατά κράτος τον Φραν Βάσκετ. Καλπερίν, έπαιξε καλή άμυνα ο Πέκοβιτς τον Μπορούσης. Ακόμα 2 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Ο Μπουρούς πετάει την μπάλα γιατί δεν είχε τίποτα άλλο να κάνει και δεν πετυχαίνει ένα. Δηλαδή το 9-0 που έγινε, ασφίξια. Μπούισης και Χαλπερίν αλλάζουν την μπάλα. Ακόμα 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού. Ο Χαλπερίν την κρατάει και δίνει στον Μπουρούση. Νέο τρίποντο του Μπουρούση. 2-2 για τον Μπουρούση. 12 για τον Ολυμπιακό. Πετάνε ένα-ένα τα όπλα του οι δύο προπονητές στο παρκέ. Παπαλουκάς. Μπουρούσης από την κορφή τώρα. Για 2. 14-12. Γκριρ. Παπαλουκάς, περιμένει τον Μπουρούση. Σίλβες, με πλάτσο καλάθι και τον Διαμαντίδη. Δίνει στον Μπουρούση, ο Μπουρούση πάει προς τα μέσα. Καλάθι και φάουλ από τον Γιάννη Μπουρούση που κάνει μεγάλο μάτς και ισοφαρίζει 18-18. Γίνει ένα pick and roll με τον Μπουρούση ώστε να τελειώσει τη φάση. Πάμε και στον Δημήτρη Κοντό. Αμυντικά σε Φώτση και Πέκοβιτς οι οδηγίες για το pick and roll του Ολυμπιακού. Επιθετικά η πρώτη επίθεση θα γίνει με τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Εδώ λειτουργήσε το pick and roll όπως είπαμε. Όπως ήθελε μάλλον ο Γιαννάκης. Σύνδεση βγάζει έξω το split out στον Περπέρογλου που είχε 2 τρίποντα χθες. 2 στα 4, Σκοτσιανίτης. Έξω στον Μπουρούση για 3. Είχε 1 στο 1 χθες και συνεχίζει. 2 στα 2 στο τουρνουά για τον Μπουρούση. Σπανούλης. Έχει χώρο. Μπουρούσης θα σηκωθεί. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Περνάει την μπάλα κάτω από τα χέρια του Νίτσεβιτς. Για να μπορέσουμε να τρέξουμε και στον εφνιδιασμό να έχουμε περισσότερες κατοχές. Ο Ζήσης είναι άτυχος, αλλά ο Μπουρούσης δηλώνει το παρόν. Καλάθι και φάουλ από τον απίστευτο Έλληνα ψηλό σήμερα. Ζήσης με 2-2 τρίποντα, 4-4 δίποντα, 4 rebound, 2 assist, κανένα λάθος. Κοιτάξτε εδώ, Γιάννης Μπουρούσης σε μια... Να θυμηθούμε τον Μπουρούσης. Προδότηση στις εκφρατικές εφημερίδες. Εντάξει, ο άνθρωπος είχε προβλήματα τραυματισμού τα καλοκαίρια, φέτος που ήταν καλά. Η αλήθεια είναι ότι είχε καλή αντιμετώπιση στον Ολυμπιακό. Μπουρούσης στο χούξα. Μεγάλη εμφάνιση Μπουρούση. Ζήσης, Μπουρούσης καρφώνει εκπληκτικά, παίρνει και το φάουλ από τον Μάριο Κασούν.
Μπουρούσης στο highlight του αγώνα. Θα ξαναδούμε τη φάση. Ο Μπουρούσης ύπταται μετά την φοβερή συνεργασία με τον Ζήση και καρφώνει τον Ολυμπιακό μαζί με τον Μάρκο Κέσελ. Σπανούλης ωραία χαμηλά για τον Μπουρούση που προσποιείται, θα πετύχει καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Εδώ παίρνει το maximum ο Ολυμπιακός. Γι' αυτός κοιτάξτε πως συνεργάζονται οι δυο τους. Γνωρίζονται πολύ καλά και από την εθνική ομάδα. Ναι, ναι, νομίζω ότι είχε σκοπιμότητα. Ναι. Να και να πω, Βαγγέλη, την αλήθεια, ο Βαγγέλης Αγγέλου κέρδισε τεχνική ποινή του Ιταλού προπονητή. Που έτρεξε γρήγορα για το υπολείψη. Μπουρούσης, είναι καλός περιφερειακός σουτέρ. 30-28 και από τα 6.75. Ο κύριος Ιβκοβιτς προσπαθεί και με πικ εν ρολ αλλά και απλά ίσως με drive, έχοντας και τον Έρτζε και τον Μπουρούση που μπορούν να σκοράρουν τώρα απ' έξω, να ανοίξει περισσότερο τους διαδρόμους και να δώσει δυνατότητα για πιο εύκολα drive και shoot. Από τη στιγμή που θα μπουν και τα shoot, ο Ολυμπιακός θα μπορέσει να μπει καλύτερα στο παιχνίδι. Όχι μόνο γιατί είναι εύστοχος, γιατί έχει πετύχει 8 πόντους, αλλά κυρίως γιατί παίζει καταπληκτικές άμυνες. Μπουρούσης και πάλι μετά την έξοχη ασίστ του Σπανούλη. 30 όλα Ολυμπιακός. Από τη γραμμή των 8 μέτρων. Ροντρίγκεθ κόβεται εντυπωσιακά από τον Μπουρούση. Ξανά η καταπληκτική άμυνα του Μπουρούση στη μια πλευρά του γηπέδου. Μόνο από το Σέρχιο Ροντρίγκεθ, δεν σου επιτρέπω να το ξανακάνει, σου είπα για την νεότερη φάση που οδήγησε στην από τον Μπουρούση. Να εδώ και πάλι ο Γιάννης Μπουρούσης, ούτε τώρα πεδαριώδες θα λέγαμε λάθος των ανθρώπων της γραμματείας για παιχνίδι τόσο υψηλού επίπεδου. Και όντως έτσι χαμηλά για τον Μπουρούση που θα καρφώσει με τα δύο χέρια. Σήμερα έχουμε δει καταπληκτικές πάσες ασίστ. Καταπληκτικές ασίστ τόσο από τον Τεόντοσιτς όσο και από τον Παπαλουκά. Η τελευταία είναι από τον Τεόντοσιτς στον Μπουρούση. Από την άλλη προσπαθεί να πιέσει, να βάλει κάποια εύκολα καλάθια για να πάει όσο πιο κοντά γίνεται. Άλλη μία ασίστ του Σπανούλη στον Μπουρούση. Παρ' όλα αυτά ο προπονητής του Ολυμπιακού θέλει ακόμα καλύτερες επιστροφές και να γίνει απαγόρευση, deny, όπως έλεγε, την πάσα στη γωνία από όπου ξεκινάει η επίθεση της Ουνικάχα. Γνωστή συνταγή όπως ξεκίνησε την πρώτη. Μπουρούσης όρθωσε το ανάστημά του χαμηλά. Υπάρχει όμως πεσμένος παίκτης για τη Μάλαγα και νομίζω ότι οι διαιτητές ήδη έχουν αργήσει να σταματήσουν το παιχνίδι. Λάθη για τον Ολυμπιακό. Συνεργασία με τον Μπουρούση, ο οποίος μετά από ένα τρίκ ελευθερώθηκε. 54-43. Σπανούλης με τον Μακιντάιρ. Δημιούργησε ένα ρήγμα. Φοβερή φάση. Με την υπογραφή του Βασίλη Σπανούλη, ένα highlight με τον Μπουρούση να τελειώνει εδώ με αυτό το κάρφωμα. Όσο βλέπατε το replay, έχασε την μπάλα η Μάλαγα. Σπανούλης, 5 και 1, 6. Οι καλύτεροι από όλες, οι πιο εντυπωσιακοί, κοιτάξτε αλλιού. Τρία καλάθια του Μπουρούση συνεχόμενα, τα δύο. Αυτό θα πει ακρίβεια. Δεν είναι για τον καμεραμάν μας. Ωραίο καλάθι από τον Μπουρούση που έχει ρυθμό στην επίθεση στην τρίτη. Και μάλλον εύκολα, ξανάφερα τα πράγματα εκεί που ήταν. Σπανούλης έμεινε μισό λεπτό στον πάγκο και επέστρεψε αντί του Τεόντοσιτς αυτή τη φορά. Είναι ο πρωταγωνιστής απόψε. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Μπουρούσης έχει ζεσταθεί κατά καλά. Σε αυτό το σερί του Ολυμπιακού στο 12-0. Θα τον δούμε το Σάββατο στο Αλεξάνδριο, στο Derby Άρη ΠΑΟΚ. Μπουρούσης πέρασε και πάλι, βρήκε αφήλα στη διάβαση. Εφόσον κατάφερε να αποφύγει το πρώτο εμπόδιο. Τον τραβάει ο Φρίλαντ από πίσω, αλλά είναι τόσο στον πάγκο για να περάσει ξανά στον παρκή ο Νεστέροβιτς.